Ζώνη ασφαλείας στα πίσω καθίσματα. Είναι υποχρεωτική σύμφωνα με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Προστατεύει εμάς, τον οδηγό και τον συνοδηγό, σε περίπτωση τροχαίου συμβάντος. Πάμε να δούμε τους λόγους. Στην περίπτωση μιας μετοπικής σύγκρουσης, ο πίσω επιβάτης που δεν φορά τη ζώνη ασφαλείας θα εκτοξευθεί σχεδόν με την ταχύτητα που είχε το όχημα και θα προσγειωθεί στον μπροστινό του επιβάτη, πολλαπλασιάζοντας τις πιθανότητες να δημιουργήσει μια ορμή ικανή για έναν πολύ σοβαρό τραυματισμό ή ακόμη χειρότερα, ικανή να αποβεί το τροχαίο συμβάν ακαριέα θανάσιμο. Μία άλλη πιθανή εκδοχή είναι εκείνη της εκτόξευσης του πίσω επιβάτη που δεν φορά τη ζώνη του, εκτός του οχήματος, από τον ανεμοθώρακα ή ακόμη και από τα παράθυρα, ανάλογα με τον τρόπο σύγκρουσης. Για να το κατανοήσουμε καλύτερα, ας πάρουμε ως παράδειγμα ένα όχημα το οποίο κινείται με 50 χιλιόμετρα την ώρα, έναν επιβάτη που κάθεται σε κάποιο από τα πίσω καθίσματα, δεν φορά ζώνη ασφαλείας και ζυγίζει 70 κιλά. Για να υπολογιστεί η ορμή με την οποία θα προσγειωθεί ο επιβάτης αυτός στον μπροστινό του συνεπιβάτη, θα πρέπει να λάβουμε υπόψη τους θεμελιώδεις κανόνες της φυσικής. Με βάση τη θεωρία της ορμής, η ορμή ενός σώματος συνίσταται στο γινόμενο της μάζας του σώματος με την ταχύτητά του. Άρα, στην παραπάνω περίπτωση της μετοπικής σύγκρουσης, ο εν λόγω επιβάτης θα πέσει πάνω στον μπροστινό του συνεπιβάτη με βάρος 50 χιλιόμετρα την ώρα επί 70 κιλά ίσον 3,5 τόνοι, δηλαδή με βάρος ίσο με αυτό ενός ελέφαντα.